Να ακούσουμε και μια κυρία που θέλει να μείνει ανώνυμη. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας, καλημέρα και στους κυρίους εκεί. Εμένα δεν είναι αμέσως το θέμα μου αυτό. Το θέμα μου είναι ότι, με συγχωρείτε που θα το πω έτσι λίγο ομά, εγώ δεν είμαι πρόσφυγας, είμαι πληγήσα. Το 1972 ο σύζυγος μου αγόρασε το τελευταίο οικόπεδο στο λιμανάκι της Κερίνιας, 2 οικόπεδα, 250.000 λίρες. Και επειδή έδωσε την προκαταβολή και ξέρω εγώ τι συνηθίζεται κάτω από το τραπέζι, η κυρία δεν μας δίνει το κοτσάνι, παρόλο που εκμεταλλεύτηκε τα λεφτά μας τόσα χρόνια της προκαταβολής, και είναι αμφισβητούμενο μέχρι τώρα. Έχω διαμερίσματα στην Αμόχωστον, αγορασμένα από τον Λόρδον, και δεν έχουμε τα κοτσάνια, γιατί οι άλλοι ενοικοί είχαν διαφορές με το καράζ. Και έρχεται ο προηγούμενος κύριος, μετά από 50 χρόνια σκλαβιάς η Κύπρος, να θεωρούν τους εαυτούς τους πρόσφυγες και να έχουν απαιτήσεις. Έλεος πλέον. Δηλαδή, συμπάσχουμε, ελειμβούμε στους πρόσφυγες, εμείς τι θα πούμε? Μια ζωή θα είναι πρόσφυγες? Ευχαριστώ πολύ. Ναι, κυρία μου, μια ζωή θα είναι πρόσφυγες. Επειδή κάποιοι κάποτε έκαναν λαθασμένες κινήσεις και έδιναν λεφτά κάτω από το τραπέζι, θα πρέπει να διαγράψουμε τους πρόσφυγες? Με συγχωρείτε δηλαδή. Με συγχωρείτε. Με όλο το σεβασμό. Πρόσφυγες θα υπάρχουν μέχρι να επιστρέψει και ο τελευταίος στα σπίτια του.